Γεια σας YouTubers. Σήμερα θα σας δείξω πώς να βγάλετε αυτές τις σπαστικές διαφημίσεις. Από να ανοίγετε ένα browser και εδώ πέρα θα πάτε στο Google. Θα γράψετε ABP blocker download. Άμα έχετε Chrome θα πάτε στο Web Store και θα γράψετε AdBlock Plus. Θα πατήσετε εδώ και θα κατεβάσετε εδώ, θα σας λέει δωρεάν. Είναι για όλες τις σελίδες, δεν θα υπάρχει ούτε μία διαφήμιση. Δείτε εδώ, τα λέει και εδώ. Και για να σας το αποδείξω θα σας το δείξω τώρα. Δείτε, θα πατάω σε όλα τα βίντεο και δεν θα έχει ούτε μία διαφήμιση. Βλέπετε εδώ. Αυτό το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε. Κάντε like για περισσότερα βίντεο. Γεια σας.